Φίλες και φίλοι, γεια σας. Θα συνεχίσω σήμερα την ερμηνεία κατά κάποιο τρόπο, αν μπορεί να γίνει αυτό, και συνέχεια της Αποκάλυψης του Ευαγγελιστή Ιωάννη. Είχαμε μείνει την προηγούμενη φορά στις 7 σφραγίδες, είχαμε κατά κάποιο τρόπο δει τι ήταν αυτές οι 7 σφραγίδες και πάμε τώρα στο 8ο κεφάλαιο, όπου εδώ έχουμε το σάλπισμα των 7 σαλπίγκων. Θα δούμε τι είναι αυτές και βέβαια γιατί, σε τι μπορεί να αναφέρεται, πάντοτε βέβαια με επιφύλαξη και με ίσως, γιατί βέβαια τον θεϊκό λόγο δεν μπορεί να τον ερμηνεύσει ο άνθρωπος παρά μόνο κατά προσέγγιση, και αυτός ο οποίος μπορεί να τον ερμηνεύσει είναι μόνο ο ίδιος ο Θεός. Βέβαια, ούτε εγώ είμαι θεολόγος, έχω ξαναπεί, έχω κάνει διασταύρωση κάποιων στοιχείων από τα κείμενα των πατέρων της Εκκλησίας, από τα βιβλικά κείμενα, όπου μέσα από αυτά αντλούνται πληροφορίες για το τι μπορεί πώς μπορούμε κατά κάποιο τρόπο να αναλύσουμε έτσι αυτά τα στοιχεία τα οποία υπάρχουν στην Αποκάλυψη. Πάμε να δούμε λοιπόν το 8ο κεφάλαιο. Και όταν άνοιξε τη σφραγίδα, την 7η εγένετος η γη εν το ουρανό ως ημίωρον, και είδον τους 7 αγγέλους ενώπιον του Θεού εστίκαση, και εδόθησαν αυτοίς 7 σάλπιγγες. Και άλλος άγγελος ήλθε και στάθη επί του θυσιαστηρίου, έχων λιβανωτών χρυσούν, και δόθη αυτό θυμιάματα πολλά, ή να δώσει τες προσευχές των Αγίων πάντων επί το θυσιαστήριον το χρυσούν το ενώπιον του θρόνου. Η 7η λοιπόν σφραγίδα και το χρυσό, να πούμε εδώ πέρα, θυμιατήριο. Συνεχίσουμε με την 7η σφραγίδα, την τελευταία, την οποία δεν είχαμε αναφέρει, η οποία μας εισάγει βέβαια και στις 7 σάλπιγγες μετά. Και όταν άνοιξε τη σφραγίδα, την 7η, ο άγγελος έγινε σιγή στον ουρανό περίπου μισή ώρα. Και είδα τους 7 αγγέλους όπου είχαν σταθεί μπροστά στο Θεό, και δόθηκαν 7 σάλπιγγες. Και άλλος άγγελος ήρθε και στάθηκε δίπλα στο θυσιαστήριο, έχοντας θυμιατό χρυσό, και του δόθηκαν θυμιάματα πολλά, για να τα προσφέρει με τις προσευχές των Αγίων πάντων πάνω στο θυσιαστήριο το χρυσό, που είναι μπροστά στο θρόνο. Στο θρόνο βέβαια του Θεού που βλέπει στο όραμά του ο Ιωάννης. Και ανέβη ο καπνός των θυμιαμάτων τες προσευχές των Αγίων εκχειρός του αγγέλου ενώπιον του Θεού. Και ήλυφεν ο άγγελος των λιμπαλωτών, και γέμισεν αυτόν εκ του πυρός του θυσιαστηρίου, και έβαλεν εις τη γην, και γένοντο φροντέ και φωνέ και αστραπέ και σεισμός. Έχουμε λοιπόν εδώ τώρα την παρουσίαση κατά κάποιο τρόπο της σφραγίδας αυτής, της τελευταίας είπαμε σφραγίδας, η οποία θα μας οδηγήσει στην αποκάλυψη των αγγέλων, όπου παρακάτω θα σαλπίσουν. Και για να το δούμε λοιπόν εδώ. Ανέβηκε λοιπόν ο καπνός των θυμιαμάτων με τις προσευχές των Αγίων από το χέρι του αγγέλου μπροστά στο Θεό. Και έλαβε ο άγγελος το θυμιατήρι και το γέμισε με τη φωτιά του ουρανίου θυσιαστηρίου, και την έριξε στη γη, και έγιναν φροντές, φωνές και αστραπές και σεισμός. Αρχίζει λοιπόν εδώ μια επτάδα από σάλπιγγες, και ήλυφεν ο άγγελος των λιβανωτών, είπαμε, και γέμισε αυτόν του πυρός του θυσιαστηρίου. Αρχίζει λοιπόν εδώ μια επτάδα από σάλπιγγες, που είναι νέα οράματα που ακολουθούν, και που είναι από τότε που γράφτηκε το βιβλίο της Αποκάλυψης μέχρι και τη Δευτέρα Παρουσία του Χριστού. Μετά ακολουθούν οι σάλπιγγες, όπου συμπληρώνουν το άνοιγμα των 7 σφραγίδων, και πιο λεπτομεριακά αναλύονται αυτά που γίνονται με τις 7 σφραγίδες. Και βέβαια εδώ είναι πάρα πολύ δύσκολο να δώσουμε μία ερμηνεία. Κάποια ερμηνεία βέβαια, η οποία να ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα, γιατί είπαμε ότι την ουσία και την πραγματικότητα βρίσκεται μόνο στα χέρια του Ιησού Χριστού. Για να συνεχίσουμε. Το θυμίαμα λοιπόν που ανεβαίνει στον ουρανό. Οι προσευχές είναι οι προσευχές των Αγίων ως θυμίαμα για να ανέλθουν στον ουρανό.
Όλα αυτά που σχετίζονται με τις σφραγίδες, κάποιοι μελετητές και πατέρες της Εκκλησίας λέγουν ότι θα συμβούν στα πρώτα 3,5 χρόνια του Αντίχριστου. Ο άγγελος τη στιγμή που έριξε τη φωτιά του θυσιαστηρίου στη γη, ακούστηκαν φωνές, βροντές, αστραπές και σεισμοί. Οι άγγελοι είναι αυτοί που σαν πνεύματα προσφέρουν τις προσευχές των πιστών. Και οι 7 άγγελοι έχοντες τα 7 σάλπιγγας ετοίμαζαν εαυτούς ή να σαλπίσωσι. Και οι 7 άγγελοι που έχουν τις 7 σάλπιγγες ετοιμάστηκαν για να σαλπίσουν. Και ο πρώτος εισάλπισε και γένετο χάλαζα και πήρ με μειγμένα ενέμαση και ευλήθη στη γη. Και το τρίτον της γης κατεκάει και το τρίτον των δένθρων κατεκάει και πας ο χόρτος χλωρός κατεκάει. Και ο πρώτος λοιπόν άγγελος άλπισε και έγινε χαλάζι και φωτιά ανακατεμένα με αίμα και ρίχτηκαν στη γη. Και το 1 τρίτο της γης κατακάηκε και το 1 τρίτο των δένθρων κατακάηκε και κάθε χλωρό χορτάρι κατακάηκε. Αυτά λοιπόν μπορούμε να πούμε ότι είναι τα ιστορικά στοιχεία που έχουν συμβεί, οι πληγές που ήρθαν στην Αίγυπτο και μπορεί να ξανασυμβούν. Αυτές τις πληγές τις γνωρίζουμε βέβαια από την Αίγυπτο, όπου τις επέφερε θα λέγαμε ο Θεός για να τιμωρήσει τον Φαραώ για ότι είχε κακά προξενήσει στους Ισραηλίτες και βέβαια δεν τους άφηνε να φύγουν έτσι από την Αίγυπτο. Όταν ανοίχθηκε λοιπόν η 7η σφραγίδα από τον Ιησού Χριστό, έγινε σιγή στον ουρανό, περίπου μισή ώρα. Αυτή η σιωπή δηλώνει ότι στα έσκατα όλα θα σταματήσουν, στο τέλος που όλα θα έχουν τελειώσει. Αυτή θυμίζει την απραξία που θα υπάρχει μετά τα γεγονότα και όταν αρχίσει μια νέα εποχή. Ο χρόνος εδώ είναι συμβολικός, θέλοντας να παρουσιάσει ότι όσα συμβούν χρονικά θα είναι γρήγορα και ενώ κλείνουν οι σφραγίδες θα ακολουθήσει κάτι άλλο. Οι άγγελοι εδώ είναι αυτά τα πνεύματα που προσφέρουν, είπαμε, τις προσευχές των ανθρώπων στο Θεό. Αυτοί που μεσολαβούν, θα λέγαμε, ανάμεσα στο Θεό και στους ανθρώπους. Η σάλπιγγα φανερώνει τότε τα σημαντικά γεγονότα, εκτός των άλλων φανερώνει και σημαντικά γεγονότα, αλλά και οι σάλπιγγες αγγέλουν τα έσχατα έτσι γεγονότα που θα συμβούν. Η εικόνα του θρόνου με τους 7 αγγέλους, αλλά και έναν 8ο που ήρθε μπροστά στο θρόνο και πήρε λιβάνι θυμιατό, αυτά είναι οι προσευχές των Αγίων, όπου είναι θυμίαμα, θα λέγαμε, προς το Θεό. Οι σάλπιγγες εκφράζουν, είπαμε, και τα μελλοντικά γεγονότα, εκτός των άλλων, αυτά τα γεγονότα δηλαδή που πρόκειται να συμβούν. Και δεύτερος άγγελος εισάλπισε και ως όρος μέγα πυρή και όμενον ευλήθη στη θάλασσα και γένετο τον τρίτο της θαλάσσης αίμα. Και ο δεύτερος άγγελος εισάλπισε και σαν όρος μεγάλο που καίγεται με φωτιά ρίχθηκε στη θάλασσα και έγινε το 1 τρίτο της θάλασσας αίμα. Και απέθανε το τρίτο των κτισμάτων, των εν τη θαλάσση, τα έχοντας ψυχάς και το τρίτο των πλοίων διεφθάρει. Και πέθανε το 1 τρίτο από τα κτίσματα, τα δημιουργήματα του Θεού, που είναι μες στη θάλασσα, τα οποία έχουν ψυχές και το 1 τρίτο των πλοίων καταστράφηκε. Ένας άγγελος λοιπόν, ο οποίος συμβολίζει εδώ τον Ιησού, απεικονίζεται κρατώντας ένα χρυσό θυμιατήρι με πολλά θυμιάματα, είπαμε, για να τα προσφέρει στον Θεό. Αυτή η εικόνα συμβολίζει τη μεσιτεία του Χριστού στον ουρανό, η οποία προστατεύει τους ανθρώπους του κόσμου από τις καταστροφές οι οποίες θα επέλθουν. Οι σάλπιγγες απεικονίζουν ένα φρικτό πόλεμο που είναι τόσο εκτεταμένος και καταστροφικός που το 1 τρίτο της ανθρωπότητας θα πεθάνει. Η πρώτη σάλπιγγα που είδαμε όταν σάλπισε καταστράφηκε το 1 τρίτο της γης. Και ο δεύτερος άγγελος σάλπισε και έπεσε ένας κομήτης, σαν κομήτης κάτι, σαν κάτι το οποίο είναι από ένα εξωπλανητικό στοιχείο, δηλαδή, ή μπορεί επίσης να είναι κάποια πυρηνική έκρηξη, κάτι που έχουμε δει να συμβαίνει στο παρελθόν και πέθανε το 1 τρίτο των ζώων στη θάλασσα και το 1 τρίτο των πλοίων που ήταν εκεί. Τώρα, η ερμηνεία είναι αφενός μεν πνευματική, έτσι κατά τους πατέρες της Εκκλησίας, αφετέρου βέβαια και πραγματική. Αναφέρεται σε πνευματικά συμβολικά γεγονότα, αλλά αναφέρεται βέβαια και σε πραγματικά γεγονότα, τα οποία στην πάροδο των 2.000 ετών που έχουν περάσει από την γραφή της, κάποια έχουν συμβεί και κάποια πρόκειται να συμβούν στο μέλλον ή ακόμα και τώρα στο παρόν. Συμβαίνουν.
Η ερμηνεία εδώ δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι αλληγορική, όμως μια και υπάρχουν πραγματικά γεγονότα που έχουν συμβεί και φανερώνουν αυτή την καταστροφή. Ή ακόμα ότι μας μιλάει για έναν πόλεμο στη Μεσοποταμία, 3 στρατοί που θα είναι 20 μυριάδες, δηλαδή 200 εκατομμύρια στρατός που θα πολεμήσουν μεταξύ τους. Αυτό θα το δούμε αναλυτικά λίγο πιο κάτω. Τώρα, η σημερινή πραγματικότητα μας παραπέμπει ότι τόσο μεγάλος στρατός μπορεί να υπάρξει, μια και η Κίνα μόνο έχει τη δυνατότητα να συγκεντρώσει πολυάριθμο στρατό. Η πληγή λοιπόν αυτή θυμίζει τη μόλυνση των υδάτων στην Αίγυπτο, αλλά είναι και το αντικείμενο που θα πέσει και θα μολύνει, αλλά αναφέρεται και στο αντικείμενο που θα πέσει και θα μολύνει τα νερά της θάλασσας. Να πούμε ότι κάποιες από τις πληγές αυτές πράγματι θυμίζουν τις πληγές της Αιγύπτου, αλλά ίσως λίγο με ένα διαφορετικό τρόπο και με κάποια θα λέγαμε πιο ήπιο τρόπο, αφού δεν βλέπουμε ότι γίνεται μια ολοκληρωτική καταστροφή εδώ, αλλά βλέπουμε ότι μόνο το 1/3 θα λέγαμε των καταστάσεων, των ανθρώπων, των πραγμάτων που υπάρχουν πάνω στη γη καταστρέφεται. Αυτό μπορεί λοιπόν να συμβεί εύκολα, αφού μια έκρηξη, είπαμε, ραδιενέργειας μπορεί να επιφέρει και την καταστροφή σε ό,τι υπάρχει στο θαλάσσιο χώρο. Και όχι μόνο στο θαλάσσιο χώρο, στο γήινο περιβάλλον, έτσι, στο ουράνιο περιβάλλον και στους ίδιους βέβαια τους ανθρώπους. Αλλά θα μπορούσε να είναι και η καθημερινή απόρριψη λιμάτων από μεγάλες βιομηχανικές εταιρείες και συμφέροντα κρατών που μολύνουν τις θάλασσες σε ρυθμούς και με σταδιακά και με υλικά που είναι αδύνατο να απορροφηθούν από το φυσικό περιβάλλον. Έχουμε τέτοια παραδείγματα και φυσικά έχουμε τέτοια παραδείγματα τα οποία υφίστανται σήμερα και υπάρχουν σήμερα βέβαια και λίγο πιο πριν έχουν συμβεί. Και ο τρίτος άγγελος, πάμε τώρα στον τρίτο άγγελο, εσάλπισε και έπεσε εκ του ουρανού αστήρ μέγας και όμενος ως λαμπάς και έπεσε επί το τρίτο των ποταμών και επί τα σπηγάς των υδάτων. Τώρα φτάνουμε να δούμε τον τρίτο άγγελο, ο οποίος όταν σαλπίζει βλέπουμε να πέφτει από τον ουρανό ένα μεγάλο αστέρι που καίγεται σαν λαμπάδα και πέφτει πάνω στο 1/3 των ποταμών και των πηγών και των νερών. Τώρα βλέπουμε λοιπόν ότι έχουμε μια καταστροφή, μια μόλυνση θα λέγαμε εδώ χαρακτηριστικά του υδάτινου στοιχείου. Η τρίτη λοιπόν σάλπιγγα είναι όποια με τη δεύτερη, μόνο που επηρεάζει τις λίμνες και τα ποτάμια του κόσμου, αντί τώρα τις μεγάλες θάλασσες και τους ωκεανούς. Και το όνομα του αστέρος λέγεται ο Άψυνθος. Εδώ δηλαδή αναφέρεται στην Αποκάλυψη ποιο είναι το όνομα αυτού του αστεριού και εγένετο λέει το τρίτο των υδάτων εις Άψυνθον και πολλοί των ανθρώπων απέθανον εκ των υδάτων ότι επικράτησαν. Και το όνομα λοιπόν αυτού του αστέρα είναι Άψυνθος, όπως και το φυτό με την κατάπικρη γεύση την αψυνθιά. Η αψυνθιά έχει αυτή την πικρή γεύση. Είναι βέβαια συγχρόνως και θεραπευτικό έτσι φυτό. Και έγινε το 1/3 των νερών σαν άψυνθος και πολλοί από τους ανθρώπους πέθαναν από τα νερά γιατί δηλητηριάστηκαν, γιατί πικράθηκαν. Εδώ λοιπόν τώρα μας μιλάει για το κακό που έρχεται και επιφέρει ο τρίτος άγγελος καταστροφές στη γη, δηλαδή ένας αστέρας που θα πέσει και θα φέρει δεινά στην ανθρωπότητα λίγο πριν το τέλος της ανθρωπότητας. Όλα αυτά ίσως δηλώνουν την τιμωρία μέχρι την καταστροφή του ανθρώπου, όπου δεν μπορεί ο άνθρωπος να κατανοήσει την αλήθεια και την πίστη και απομακρύνεται βέβαια όλο και περισσότερο από αυτά. Άρα, έχουμε τώρα με τον τρίτο σάλπισμα μια μόλυνση των νερών που οι άνθρωποι δεν θα μπορούν να πιούν νερό και αυτό βέβαια μπορεί να επέλθει επίσης από μια ραδιενέργεια, όπως και μόλυνση τόσο των ποταμών όσο και των θαλασσών και με την αλόγιστη χρήση ρυπαρών, χημικών, φαρμάκων από τα βιομηχανικά λίμματα. Τώρα πάμε πάλι στην ονομασία άψυνθος, που είπαμε ότι είναι ένα φυτό που προκαλεί τοξικότητα. Είναι η άψυνθος, αλλά για να ταιριάξει με το οαστήρ, το θέτει στο αρσενικό γένος ο άψυνθος και Τσέρνομπιλ. Έχει κάποια σχέση όπως αναφέρουν κάποιοι μελετητές. Γιατί το λέμε αυτό? Γιατί άψυνθος, σημειώνει ο Σεφέρης, είναι ένα βότανο πικρό και φαρμακερό. Στα ρωσικά όμως άψυνθος σημαίνει Τσέρνομπιλ. Αυτό το οποίο έγινε, η έκρηξη δηλαδή του Τσέρνομπιλ,
τις 26 Απριλίου του 1986, ώρα 1:23 το μεσημέρι. Δεδομένου λοιπόν ότι η ραδιενέργεια αλλοιώνει το ανθρώπινο σώμα και το φυσικό περιβάλλον σε τέτοιο βαθμό που κατά κάποιο τρόπο αλλοιώνεται η ίδια η έννοια και η αίσθηση της πραγματικότητας, συνδέεται αυτή η πληγή που αναφέρει η Αποκάλυψη με αυτή την τερατώδη καταστροφή που προκλήθηκε από το Τσέρνομπιλ στην γη, σε όλη σχεδόν τη γη. Ο Άγιος Γέροντας ο Παΐσιος είχε πει τα εξής: πρέπει ο άνθρωπος να έχει θεϊκή καθαρότητα σήμερα για να μην ξεγελαστεί από τα σημεία των καιρών. Κάτι ανάλογο συνέβη και με το Τσέρνομπιλ. Εκεί, στην Αποκάλυψη, ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος αναφέρει ότι είδε αστέρα μέγα και όμενον να πέφτει από τον ουρανό, μολύνοντας, πικραίνοντας και δηλητηριάζοντας θανάσιμα τα νερά και τις πηγές των υδάτων, και το όνομα του αστέρος Άψυνθος, ουκρανικά Τσέρνομπιλ. Όσο λοιπόν περιμένουν ακόμα να πέσει κάποια αστέρια από τον ουρανό, έχουν παραλυθεί. Ποτέ δεν πρόκειται να καταλάβουν ότι αυτό ήδη έχει γίνει. Γιατί Τσερνομπίλ στα ρωσικά, είπαμε, σημαίνει πικράδα και είναι η ίδια η λέξη άψυνθος που αναφέρεται στην Αποκάλυψη, που θα μολύνει με πικρότητα τα ύδατα, κάνοντάς τα ακατάλληλα προς πόση. Μαρτυρίες των προσκυνητών, Γέροντας Παΐσιος ο Αγιορείτης, τόμος 2. Βέβαια, υπάρχει και περίπτωση να γίνει και μια χημική καταστροφή, μια χημική βόμβα που θα μολύνει τα νερά, ή ακόμα και ένας μετεωρίτης που μπορεί να πέσει και να καταστρέψει τη γη. Γιατί το λέμε αυτό? Γιατί αυτό, είπαμε, είναι ένα γεγονός το οποίο έχει συμβεί, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι μπορεί ένα γεγονός να επαναληφθεί στο μέλλον, το οποίο βέβαια μπορεί να είναι πιο καταστροφικό από αυτό το πρώτο γεγονός, κάποιο άλλο γεγονός το οποίο έχει συμβεί. Παλιότερα είχε πέσει στην Αριζόνα ένας μετεωρίτης γύρω στο 22.000 χρόνια πριν, με ένα μεγάλο κρατήρα, και άφησε ένα μεγάλο κρατήρα. Αλλά και τις 30 Ιουνίου του 1908 έγινε στη Σιβηρία όταν έπεσε μετεωρίτης, κάτι που προκάλεσε σεισμό, φωτιές και έγινε ορατό σε πολύ μακρινές περιοχές. Κάτι που δεν έχει αποδειχθεί τι ήταν, αλλά πιθανολογείται ότι ήταν κάποια ύλη που έπεσε στη γη, κάποια ύλη δηλαδή εξωπλανητική, διαφορετική από τη γη, και κατέστρεψε εκείνη την περιοχή. Άρα εδώ μιλάμε για πραγματικά γεγονότα που έχουν σημαδεύσει την ανθρωπότητα, και βέβαια είναι πιθανόν να επαναληφθούν. Και συνεχίζουμε. Πάμε τώρα να δούμε τον τέταρτο άγγελο. Ο τέταρτος άγγελος εσάλπισε και πλήγει το τρίτον του ηλίου και το τρίτον της σελήνης και το τρίτον των αστέρων, ή να σκοτιστεί το τρίτον αυτών και το τρίτον αυτής μη φανεί ημέρα και η νύξ ομοίως. Και πάμε να δούμε λοιπόν ότι ο τέταρτος άγγελος σάλπισε και τότε χτυπήθηκε το 1 τρίτο του ήλιου, το 1 τρίτο της σελήνης, το 1 τρίτο των αστεριών, για να σκοτεινιάσει το 1 τρίτο από αυτά και η μέρα να μην φωτίσει κατά το 1 τρίτο της και η νύχτα επίσης το ίδιο. Και είδον, συνεχίζουμε, και ήκουσα ενός αετού πετωμένου εν μεσουρανήματι, λέγοντος φωνή μεγάλη. Και είδα και άκουσα έναν αετό να πετάει μεσούρανα, λέγοντας με φωνή μεγάλη. Ουέ, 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 τους κατοικούντας επί της γης εκ των λοιπόν φωνών της άλπιγγος των τριών αγγέλων των μελώντων σαλπίζει. Ουέ λοιπόν σε αυτούς που κατοικούν πάνω στη γη από τις υπόλοιπες φωνές της άλπιγγας των τριών αγγέλων που πρόκειται να σαλπίσουν. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι ακολουθεί κάτι το οποίο είναι συνταρακτικό, γιατί ενώ έχουμε φτάσει στην τέταρτη σάλπιγγα, μας λέει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης ότι θα ακολουθήσουν άλλες τρεις σάλπιγγες, οι οποίες όμως θα είναι τόσο πολύ καταστροφικές, όπου δεν μπορεί να το χωρέσει ανθρώπινος νους. Όπως φανερώθηκε και στην έκτη σφραγίδα, θα υπάρξει κοντά στα τέλη του κτιστού κόσμου σκοτίνιασμα του ουρανού. Αυτό μπορεί να γίνει στο διάστημα πραγματικά σβήσιμο του ήλιου, ή ίσως η ατμόσφαιρα είναι τόσο μολυσμένη
ή να περιέχει τόση τέφρα από εκρήξεις ηφαιστείων ή από πτώση κομήτη, που το φως του ήλιου, των άστρων και του φεγγαριού να μην είναι τόσο φωτεινό όσο και σήμερα. Εδώ γίνεται αναφορά για κάποιο φαινόμενο της μετεωρολογίας που θα επηρεάσει το μεταδιδόμενο φως από τα ουράνια σώματα στη Γη. Αυτό το φαινόμενο θα καλύψει τα ουράνια σώματα και γι' αυτό δεν θα μπορεί να φτάσει όλο το φως τους στη Γη και θα έχουμε μία μείωση κατά το 1 τρίτο της έντασής του. Άρα, τα τελευταία, όλα αυτά που παρουσιάζονται σχετίζονται με αλλαγές στο περιβάλλον μας, κάτι βέβαια που σήμερα υπάρχει, και όλο και περισσότερο αυξάνονται αυτές οι αλλαγές, οι καταστροφές στο φυσικό περιβάλλον και στον ουρανό και στη ξηρά και στα ύδατα. Ακολουθεί η εικόνα του αετού που βρίσκεται στον ουρανό και κηρύττει την μετάνοια μέσω αυτής της φωνής του αετού που φωνάζει αλίμονο για όσους δεν μετανοούν, μέσα από τα τόσα άσχημα που συμβαίνουν, από τις καταστροφές που συντελούνται, αλλά γίνονται ακόμα οι άνθρωποι πιο αλαζονικοί, πιο εξουσιαστές, πιο υπερβολικοί, πιο φαύλοι. Η ερμηνεία του αετού μπορεί να είναι ένας άγγελος που έχει αυτή τη μορφή, για να ανακοινώσει ότι όλα αυτά γίνονται και αποτελούν σημάδια για τον άνθρωπο, για να επιστρέψει ο άνθρωπος στην αρετή και για να μην ακολουθήσουν οι άλλες τρεις πληγές. Και πάμε να δούμε τελικά ο πέμπτος άγγελος τι θα φέρει, αν οι άνθρωποι εξακολουθούν και βρίσκονται μέσα σε αυτό το συσκοτισμό, μέσα σε αυτή την αλαζονία, μέσα στις καταστάσεις όπου ένας πολεμάει τον άλλον, μέσα στο ψεύδος, στην αν θέλετε κατανάλωση μόνο και την αγάπη μόνο της ύλης και καμία, θα λέγαμε, στροφή προς την πνευματικότητα. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα τον πέμπτο άγγελο. Ο πέμπτος άγγελος εσάλπισε και είδον αστέρα εκ του ουρανού πεπτοκότα εις την γη και δόθη αυτό η κλής του φρέατος της Αβύσσου. Και όταν σάλπισε ο πέμπτος άγγελος, είδα, λέει ο Ιωάννης ο Ευαγγελιστής, αστέρα να πέφτει από τον ουρανό στη γη και του δόθηκε το κλειδί του πηγαδιού της Αβύσσου, του χωρίς βυθού χάους. Και άνοιξε το φρέαρ και άνοιξε το πηγάδι της Αβύσσου και ανέβη καπνός εκ του φρέατος, ως καπνός καμίνου, και ανέβηκε καπνός από το πηγάδι σαν καπνός από καμίνι, και ο μένης που καίει, και σκοτίστη ο ήλιος και ο αήρ εκ του καπνού του φρέατος, και σκοτίστηκε ο ήλιος και ο αέρας από τον καπνό του πηγαδιού. Βλέπουμε λοιπόν εδώ, όπως μας λέει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, ότι δόθηκε στον πέμπτο άγγελο η δυνατότητα να ανοίξει αυτό το πηγάδι της Αβύσσου, του φρέατος, και μέσα από εκεί να δοθεί κατά κάποιο τρόπο κάποια εξουσία, και βέβαια εδώ μιλάει για τον πεπτοκότα άγγελο που του δόθηκε η εξουσία, ώστε να συσκοτιστεί πάλι ο ήλιος και να καλυφθεί ο αέρας από το καπνό του πηγαδιού. Και εκ του καπνού εξήλθον ακρίδες στη γη και δόθηκε αυτές εξουσία ως έχουση εξουσίαν η σκορπή της γης. Και βέβαια το πιο, θα λέγαμε, φρικιαστικό είναι ότι από τον καπνό, μέσα από τον καπνό αυτό βγήκαν ακρίδες στη γη και δόθηκε εξουσία στις ακρίδες, μια εξουσία όπως έχουν οι σκορπιοί στη γη. Και ερέθη αυτές η να μία δικήσωση των χόρτων επί της γης, ουδέ πάνω χλωρών, ουδέ παν δένδρων, ή μη τους ανθρώπους. Και τους υπόθηκε να μην βλάψουν το χορτάρι της γης, ούτε κανένα φυτό χλωρό, ούτε κανένα δέντρο, παρά μόνο τους ανθρώπους. Δηλαδή να μην βλάψουν τίποτα το οποίο είναι πάνω στη γη, αλλά τώρα, ειδικά αυτές οι ακρίδες, έρχονται να βλάψουν τον άνθρωπο, όπως οι σκορπιοί, θα λέγαμε με το κεντρί τους, είναι βλαβεροί, αν τσιμπήσουν, αν δαγκώσουν τον άνθρωπο, και τους ανθρώπους, ήτινες ουκ έχουσι τη σφραγίδα του Θεού. Να πειράξουν λοιπόν τους ανθρώπους που δεν έχουν τη σφραγίδα του Θεού επί των μετώπων αυτών, στα μέτωπα αυτών, που δεν είναι σφραγισμένοι, θα λέγαμε, βαπτισμένοι, θα λέγαμε, σφραγισμένοι με το Σταυρό. Είναι δύσκολο εδώ η προσέγγιση, αλλά βέβαια δεν μπορεί να κατανοηθούν κάποια σημεία
γιατί αυτά ακόμα ίσως δεν έχουν πραγματοποιηθεί, όπως άλλα που έχουν γίνει μέσα στην ιστορία των 2.000 χρόνων που πέρασαν από την Αποκάλυψη, μπορούμε βέβαια να τα αποσαφηνίσουμε, όπως λένε οι πατέρες της Εκκλησίας, καλύτερα. Αυτός τώρα λοιπόν που έπεσε ο αστέρας, όπως λέει, είναι το κακοποιό στοιχείο, είπαμε, ο εκπεπτοκός άγγελος, όπως είπαμε πριν, που έπεσε για να πλανήσει τον κόσμο. Του δόθηκε η εξουσία για να πλανήσει τον κόσμο. Είναι μια δοκιμασία κατά κάποιο τρόπο για να δει ο Θεός αν ο κόσμος πραγματικά είναι κοντά στο Θεό, αν υπάρχει πίστη και αν δεν έχει συμβεί κάτι άλλο το οποίο βέβαια είναι αρνητικό για την πνευματικότητα του ανθρώπου. Δηλαδή αν ο άνθρωπος έχει παραπλανηθεί από το στοιχείο του κακού. Αυτή λοιπόν η εξουσία που του δόθηκε για να δοκιμάσει τον άνθρωπο, για την πίστη του και για να μπορέσουν να μετανοήσουν για όσα αρνητικά κάνουν οι άνθρωποι, βλέπουμε ότι οι άνθρωποι τότε θα πλήττονται από τους δαίμονες του κακού που βρίσκονται στην Άβυσσο. Εδώ παρουσιάζεται η Άβυσσος με ένα πηγάδι, είπαμε, που έχει ένα στόμιο και που δεν έχει πυθμένα και δίνεται στο κακό τη δυνατότητα να ανοίξει αυτό το πηγάδι, να εξουσιάσει τους ανθρώπους. Έτσι θα επιφέρει κάθε τι αρνητικό, κάθε τι οδυνηρό, κάθε τι κακό, όπου θα το υποστούν οι άνθρωποι, θα υποφέρουν και στην προκειμένη περίπτωση θα επιζητούν περισσότερο το θάνατο παρά τη ζωή. Και όταν λοιπόν άνοιξε το πηγάδι και βγήκε από το πηγάδι ο καπνός, όλες οι συμφορές του πυρηνικού πολέμου θα μπορούσαμε να πούμε, γιατί θα μπορούσαμε να πούμε ότι αυτό είναι μια πυρηνική καταστροφή, και έχουμε δει μια τέτοια πυρηνική καταστροφή, μας παραπέμπει θα λέγαμε στη Χειροσίμα, με αυτό το καπνό σαν μανιτάρι που προέκυψε από την πυρηνική βόμβα και έφερε την τεράστια καταστροφή στην ανθρωπότητα. Οι ακρίδες πήραν την εξουσία, όπως οι σκορπιοί, για να δηλητηριάζουν τους ανθρώπους, για να τους βασανίσουν, να υποφέρει δηλαδή ο άνθρωπος από τον πόνο. Συνεχίζουμε και δόθη αυτές ή να μη αποκτήνουσι αυτούς, αλλά βασανιστώσει μήνες 5. Και τους δόθηκε εντολή, στις ακρίδες δηλαδή, στο κακό πνεύμα, να μην σκοτώσουν τους ανθρώπους, αλλά να βασανιστούν οι άνθρωποι 5 μήνες. Και ο βασανισμός αυτόν ως βασανισμός σκορπίου, όταν παΐσει άνθρωπον, όταν δηλαδή πληγώσει άνθρωπον. Είναι τόσο έντονος ο βασανισμός όταν έτσι κτυπήσει ο σκορπιός τον άνθρωπο. Και εν τις ημέρες εκείνες ζητούσε οι άνθρωποι το θάνατο. Και κατά τις ημέρες εκείνες θα ζητήσουν οι άνθρωποι το θάνατο, γιατί θα υποφέρουν. Και ου ευρύσωση αυτών, και δεν θα μπορούν να βρουν αυτό. Και επιθυμήσουσι αποθανήν, και φεύξετε από αυτόν ο θάνατος. Και θα επιθυμούν να πεθάνουν για να γλιτώσουν, αλλά θα φεύγει ο θάνατος από αυτούς. Άρα εδώ μας μιλάει για ένα μεγάλο μαρτύριο, το οποίο θα υποστούν οι άνθρωποι, από την έλευση θα λέγαμε του κακού, από την έλευση θα λέγαμε και την πύκνωση θα λέγαμε των κακών δαιμόνων, μέχρι ότου βέβαια έρθει και το υπέρτατο αυτό κακό που είναι ο Αντίχριστος. Αυτός λοιπόν ο βασανισμός που θα κρατήσει 5 μήνες και θα είναι τόσο επώδυνος, που δεν θα μπορούν είπαμε, να συνεχίσουν τη ζωή τους οι άνθρωποι, αλλά θα επιθυμούν να φύγουν από τη ζωή. Συνεχίζουμε και τα ομοιώματα των ακρίδων μας παρουσιάζει τώρα και μας περιγράφει τι είναι αυτές οι ακρίδες και ίσως από εδώ μπορούμε να καταλάβουμε αν είναι κάτι το οποίο ο άνθρωπος έχει βιώσει έτσι στο παρελθόν και αν βέβαια ενδέχεται να το βιώσει και στο μέλλον. Έχουμε πάρει δηλαδή μια πρόγευση αυτού του βασανιστηρίου κατά κάποιον τρόπο και αν βέβαια αυτό θα το δούμε να έρχεται και μελλοντικά. Ή να έρχεται δηλαδή στα έσχατα χρόνια. Συνεχίζω και τα ομοιώματα των ακρίδων, όμοια ύπης, ετοιμασμένης πόλεμων. Και τα ομοιώματα είναι σημαντικό αυτό των ακρίδων, είναι όμοια με ύπους και είναι έτοιμοι για πόλεμο. Και επί τα σκεφαλές αυτών και πάνω στα κεφάλια τους είναι σαν στέφανοι όμοιοι με χρυσό και τα πρόσωπα αυτών ως πρόσωπα ανθρώπων και τα πρόσωπά τους σαν πρόσωπα ανθρώπων. Και είχαν τρίχες σαν τρίχες γυναικών και τα δόντια τους ήσαν σαν των λιονταριών
και είχαν θώρακες, προστατευτική δηλαδή κάλυψη μπροστά, σαν θώρακες σιδερένιους, ο θόρυβος των πτερύγων τους σαν θόρυβος αρμάτων με ύπους πολλούς που τρέχουν σε πόλεμο και έχουν ουρές όμοιες με σκορπιούς και κεντριά και με τις ουρές τους έχουν τη δύναμη να βλάψουν τους ανθρώπους 5 μήνες. Και έχουν, είπαμε, ουρές όμοιες με σκορπιούς και να μπορούν έτσι να βλάψουν τους ανθρώπους για 5 μήνες. Πάμε να δούμε και το άλλο. Προς το τέλος, έχουσι βασιλεία, αυτοί οι ήποι, αυτά τα κακοποιά στοιχεία, όπως μας λέει, έχουν βασιλεία, έχουν κάποιον βασιλεία επ' αυτών. Άγγελων, τον άγγελον της Αβύσσου, τον άγγελο δηλαδή, τον άγγελο που εξέπεσε, έχουν πάνω τους τα βασιλιά, τον άγγελο της Αβύσσου. Ονόματι αυτό Εβραϊστή Αβαδών, δε τη ελληνική όνομα έχει Απολύων. Στα εβραϊκά είναι Αβαδών, στην δε ελληνική έχει το όνομα Απολύων. Και η ουέ, η μία, απήλθε. Και το πρώτο αλίμονο, η πρώτη καταστροφή μεγάλη, έφυγε. Και έρχονται όμως ακόμα 2 ουέ μετά από αυτό. 2 άλλες λοιπόν πληγές και καταστροφές με αυτά την καταστροφή αυτή, αν βέβαια ο άνθρωπος δεν κατανοήσει τα σφάλματά του. Πάμε να το δούμε λίγο αναλυτικά. Αυτές τώρα οι ακρίδες είχαν, είπαμε, την εξουσία να βασανίσουν τον άνθρωπο μόνο για 5 μήνες. Είναι μια φοβερή πληγή που διαφορετικά, είπαμε, την έχουμε δει και στην Αίγυπτο στις πληγές του Φαραώ. Αλλά εδώ η δράση τους είναι σαν αυτή των σκορπιών για να βασανίσουν τον άνθρωπο. Η βλάβη θα είναι μόνο στους ανθρώπους που δεν έχουν τη σφραγίδα του Θεού στο μέτωπο. Αυτή λοιπόν δεν είναι σαν αυτή που υπάρχει στο ζωικό βασίλειο, εννοώ την ακρίδα που υπάρχει στο ζωικό βασίλειο, αλλά είναι τελείως διαφορετικές οι ακρίδες αυτές, έτσι όπως παρουσιάζονται. Πάντως, αυτή η πληγή έχει να κάνει επίσης με τα έσχατα χρόνια. Ακόμα να προσέξουμε αυτά που μας λέει για τις ακρίδες και που τις περιγράφει και βέβαια τις ονομάζει ακρίδες, τις ονομάζει ομοιώματα, μοιάζουν με ακρίδες. Άρα δεν είναι αυτές καθεαυτές οι ακρίδες που γνωρίζουμε. Μοιάζουν σαν άλογα έτοιμα για πόλεμο και έχουν στέματα που μοιάζουν με χρυσό και τα πρόσωπα σαν των ανθρώπων. Και είχαν γυναικών τρίχες, δόντια λιονταριών και οι θώρακές τους ήταν σιδερένιοι, ενώ υπήρχε ένας θόρυβος των πτερύγων τους σαν άρματα, έτσι όπως κινούνται οι ύποι, που ήταν εκοφαντικός και έρχονταν σε πόλεμο και έτρεχαν για πόλεμο. Εδώ αναφέρεται σε μια καθαρά πολεμική επίθεση και μάλιστα όταν αναφέρεται στις ουρές που έχουν οι ακρίδες αυτές, όπως οι σκορπιοί με κεντρί, δηλώνει ότι αυτή η πολεμική επίθεση και ό,τι άλλο επακολουθήσει από αυτήν, οι συνέπειες δηλαδή αυτής, θα βλάψουν τους ανθρώπους για 5 μήνες. Έχουμε να κάνουμε δηλαδή με κάτι το οποίο δεν είναι απλοϊκό. Μια τεχνολογία την οποία δεν έχουμε δει στο παρελθόν, ούτε στο πρώτο ούτε στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Είναι μια τεχνολογία η οποία θα λέγαμε αναπτύσσεται. Μία πρόγευση την έχουμε δει στο Τσέρνομπιλ με την πυρηνική βόμβα ή επίσης και στο Ναγκασάκι και τη Χιροσίμα, επίσης με την πυρηνική καταστροφή η οποία έγινε. Όμως εδώ μπορεί να μιλάμε και για άλλα υπερόπλα, μηχανές υπτάμενες που θα σκορπούν την καταστροφή στον άνθρωπο και ξέρουμε ότι οι ακρίδες μοιάζουν με αεροπλάνα. Και ξέρουμε επίσης ότι τα αεροπλάνα έχουν εξελιχθεί, ότι μεταφέρουν, θα λέγαμε, όπλα όπου μπορούν να καταστρέψουν σε μια μέρα τα πάντα, όπου κάνουν συχνά την εμφάνισή τους στα αεροπλάνα και αν είναι μάλιστα πολλά, έχουν αυτόν τον εκοφαντικό, θα λέγαμε, θόρυβο που προκαλεί τον τρόμο στους ανθρώπους, τον φόβο στους ανθρώπους, θα λέγαμε, από την ηχητική τους παρουσία. Αυτά λοιπόν θα είναι ίσως υπερηχητικά αεροπλάνα με όπλα που μπορούν να επιφέρουν τεράστιες καταστροφές στην ανθρωπότητα. Ιδιαίτερα όταν μιλάμε για ένα παγκόσμιο πόλεμο, γιατί προφανώς εδώ μιλάει για έναν καινούριο πόλεμο, μπορεί να έχει κάποια στοιχεία έτσι από τους προηγούμενους πολέμους, από τον δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, όπως για παράδειγμα αυτόν της
με τις πυρηνικές βόμβες, που τα μέσα θα είναι πολύ πιο σύγχρονα, τα αεροπλάνα είπαμε που θα κουβαλούν πυρηνικές βόμβες για να σκορπίσουν τον όλυθρο και την καταστροφή. Να μην αναφέρω τώρα σήμερα ότι τέτοια όπλα βέβαια και υπερόπλα υπάρχουν, έτσι, και βέβαια έχουν οι μεγαλύτερες δυνάμεις εφοδιαστεί με αυτά τα όπλα, τα οποία ανά πάσα στιγμή είναι έτοιμα να προξενήσουν την καταστροφή του πλανήτη. Το όνομα λοιπόν τώρα του αρχηγού αυτών είναι Απολύων, τον ονομάζει. Έχει το όνομα όπου με έναν θα λέγαμε τρόπο σαρκαστικό εδώ, με έναν τρόπο που θέλει να υποδηλώσει το αντίθετο θα λέγαμε, σχετίζεται με το όνομα του Απόλλωνα, που ετυμολογικά προέρχεται από το από και το όλιμη, που σημαίνει καταστρέφω, και με αυτό δηλώνεται η απόλυτη ολοκληρωτική καταστροφή. Βέβαια, να κάνω μια παρένθεση και να πω εδώ ότι ο Απόλλων, ναι, μπορεί να είχε και αυτή, η ετυμολογία του να είναι και αυτή, αλλά βέβαια ο Απόλλων επίσης ήταν και το απόλυτο φως. Έτσι, από την άλλη πλευρά, ήταν το φωτεινό εκείνο στοιχείο, το οποίο εξέπεμπε, θα λέγαμε, την αλήθεια έτσι στους ανθρώπους. Εδώ όμως βλέπουμε ότι χρησιμοποιείται το αρνητικό στοιχείο για να δηλώσει την ολοκληρωτική αυτή καταστροφή. Τώρα, οι νέοι πόλεμοι είναι πολύ πιο ισχυροί, είπαμε, από αυτούς του παρελθόντος, γιατί η τεχνολογία έχει αναπτυχθεί, οι ακρίδες που σκιάζουν τον ήλιο εδώ είναι μια πιο εξελιγμένη, θα λέγαμε, μορφή μιας τεράστιας, θα λέγαμε, δύναμης καταστροφικής, όπου μπορεί να επιφέρει οδυνηρές επιπτώσεις πάνω στην ανθρωπότητα, νέφη που μπορεί να σηκωθούν σαλμανιτάρια από πυρηνικά όπλα και να δημιουργήσουν απώλειες στην ανθρωπότητα και βασανισμό βέβαια των ανθρώπων. Είπαμε ότι έχουμε πάρει μια πρόγευση έτσι από αυτές τις καταστροφές. Τώρα, όταν αναφέρεται σε εκείνες τις μέρες ότι θα συμβούν αυτά, δηλαδή στα έσκατα χρόνια, όσοι επιζήσουν θα βασανίζονται από τις αρρώστιες, αλλά και από τη φρίκη του πολέμου. Αρρώστιες που θα προσβάλλουν τον άνθρωπο σε όλα τα επίπεδα της ύπαρξής του και δεν θα μπορεί να ηρεμήσει από αυτές. Κάτι ανάλογο είπε ο Θεός στο Μωυσή για να αναφέρει στο λαό του ότι θα συμβεί και στον ίδιο βέβαια μια πληθώρα ασθενειών και καταστροφών που θα επέρθουν για όσα κακά κάνουν και πλανώνται έτσι από το κακό και το αισχρό. Είναι φοβερές όλες αυτές οι καταστροφές και οι πληγές και αυτό μας θυμίζει εδώ η Αποκάλυψη αναφερόμενη στο βασανισμό από ακρίδες. Από ακρίδες οι οποίες είπαμε μπορεί να δηλώνουν κάτι το οποίο είναι είπαμε υπερόπλο, κάτι το οποίο είναι μια εξελιγμένη τεχνολογία σήμερα. Γι' αυτό όπως ο ίδιος ο Θεός λέγει να αγρυπνείτε και να είσαστε σε ετοιμότητα για αυτά που πρόκειται να συμβούν, ώστε να μπορείτε να κατανοήσετε τα σημεία, τα σημάδια και να μην παραπλανηθείτε έτσι από ό,τι θα λένε οι ψευδοπροφήτες εκείνο το καιρό. Σήμερα βέβαια οι άνθρωποι απομακρύνονται από τη Θεία Πίστη και αποκτούν προβλήματα, κυρίως ψυχολογικά, και έχουν προβλήματα, όχι αποκτούν, έχουν προβλήματα κυρίως ψυχολογικά, μέσα θα λέγαμε σε έναν κόσμο ο οποίος είναι άνω κάτω. Τα προβλήματα αυτά είναι πολύ διαδεδομένα στη σύγχρονη εποχή και η ψυχή βέβαια νοσεί απομακρυνόμενη από την ουσία της και προσκολάται στην ύλη όλο και περισσότερο, αλλά όλο και περισσότερο έτσι ασθενή και εξασθενή. Πάμε να συνεχίσουμε λίγο παρακάτω. Η Ιουέ λοιπόν η μία απήλθε. Μας λέει λοιπόν ο Ευαγγελιστής Ιωάννης ότι αυτό το προηγούμενο κακό το οποίο είδαμε φεύγει κάποια στιγμή, αλλά αυτό δεν σταματάει εκεί. Έρχονται ακόμη άλλες δύο πληγές. Και πάμε τώρα στον έκτο άγγελο όπου σαλπίζει. Και ο έκτος άγγελος άκουσε μία φωνή από τα 4 κέρατα του θυσιαστηρίου του Χρυσού που είναι μπροστά στο Θεό να λέει στον έκτο άγγελο που έχει τη σάλπιγγα, λύσε τους 4 αγγέλους, τους δεμένους πάνω στον ποταμό, το μεγάλο, τον Εφράτη. Στον 20ο αιώνα μπορούμε να πούμε ότι οι πληγές τότε υπήρχαν, από τον 20ο αιώνα μπορούμε να πούμε ότι οι πληγές από τότε άρχισαν να πυκνώνουν αλλά να ακολουθούν και όπως μας λέει
και πιο πάνω άλλες καταστροφές. Αν ο άνθρωπος δεν μπορεί να αλλάξει στάση, ακολουθούν άλλες καταστροφές, πιο φοβερές καταστροφές. Επιδεινώνονται όλα αυτά αντί να καταλαγιάζουν, αντί να ησυχάζει ο άνθρωπος μετά από μια μεγάλη καταστροφή, η οποία επέρχεται. Ακολουθούν άλλες μεγαλύτερες καταστροφές, βέβαια, τις οποίες προκαλεί πάλι ο ίδιος ο άνθρωπος. Οι πιστοί λοιπόν που ήταν στα Ιεροσόλυμα και είχαν ακούσει από τον Ιησού Χριστό ότι όταν η Ιερουσαλήμ κυκλωθεί να φύγουν, πράγμα και το οποίο έκαναν οι πιστοί τότε, όταν έγινε η πρώτη καταστροφή της Ιερουσαλήμ, κατάληψη Ιερουσαλήμ από τους Ρωμαίους, πραγματικά αυτό έγινε. Οι πιστοί σώθηκαν. Ακόμα, αν εξετάσουμε τις ακρίδες από πνευματική πλευρά και όχι από την πραγματική, θα λέγαμε, συμβολική της πλευρά, μπορούμε να πούμε ότι είναι όλες οι αιρέσεις που δημιουργήθηκαν ενάντια στην Εκκλησία και την ιεροσύνη. Και βέβαια όταν μιλάμε για τις αιρέσεις, εννοούμε αυτές οι αιρέσεις οι οποίες ξεκίνησαν έτσι από τότε και ίσως και πιο πριν, όπου γράφηκε η Αποκάλυψη. Εκεί που υπάρχουν λοιπόν τα μυστήρια της Θείας Ευχαριστίας, που αλλού όμως δεν υπάρχουν και που αλλού δεν υπάρχουν και που το πνεύμα της νοθεύτηκε με άλλα πολιτικά και οικονομικά στοιχεία και εξουσία. Επαναλαμβάνω, εκεί όπου υπάρχουν τα μυστήρια της Θείας Ευχαριστίας, η οποία βέβαια δεν νοθεύτηκε έτσι με άλλα στοιχεία, τα οποία έχουν να κάνουν με οικονομικά και πολιτικά συμφέροντα, εξουσία, πλάνη και το καθεξής. Θα αναφέρω εδώ ότι με την πάροδο των αιώνων διαβλέπουμε να αναπτύσσεται και το φαινόμενο της αθείας που έχει εξαπλωθεί ευρύτερα, ξεκινώντας από κάποιες αιρέσεις κυρίως από τον δυτικό κόσμο. Όπως αναφέρουν και οι Άγιοι Πατέρες, αυτή η εικόνα της Πέμπτης Άλπιγγος, η εικόνα λοιπόν αυτής της Σάλπιγγος, όπως αναφέρουν Άγιοι Πατέρες, της Πέμπτης δηλαδή Σάλπιγγος, απεικονίζει τη σύγχρονη πραγματικότητα με τα τόσα δεινά και ασθένειες που βασανίζουν την ανθρωπότητα. Και βέβαια σε όλα τα επίπεδα, είτε αυτά είναι καταστροφή η οποία προέρχεται και δημιουργεί προβλήματα στο φυσικό περιβάλλον, είτε είναι καταστροφή η οποία βέβαια δημιουργεί προβλήματα στον ίδιο τον άνθρωπο. Προβλήματα στον ίδιο τον άνθρωπο είναι οι διάφορες ασθένειες οι οποίες είναι επώδυνες και καταστροφικές. Μια τέτοια ασθένεια είναι ο καρκίνος, άλλες ασθένειες όπως είναι οι καρδιοπάθειες και μέσα από το άγχος και το στρες ο άνθρωπος αδυνατεί να αντιμετωπίσει τα προβλήματα, με αποτέλεσμα όλα αυτά να δημιουργούν την εσωστρέφεια την οποία έχει και να αποβαίνουν αρνητικά για τον ίδιο του τον οργανισμό, να στρέφονται δηλαδή εναντίον του ίδιου του οργανισμού και βέβαια όλα αυτά τα οποία προκαλούνται από την καταστροφή του φυσικού περιβάλλοντος, κλιματολογικές συνθήκες, οι οποίες επέρχονται και φέρουν βέβαια αλλαγές και επιπτώσεις σε όλο το ζωικό και το φυτικό βασίλειο και βέβαια, επαναλαμβάνω άλλη μια φορά, με τα έντονα φυσικά φαινόμενα τα οποία υπάρχουν και τα οποία βλέπουμε και τα αντιμετωπίζουμε στη σύγχρονη εποχή και όλα αυτά βέβαια φθείρουν, θα λέγαμε κατά κάποιο τρόπο, την ψυχολογία του ανθρώπου. Καταστρέφουν την ψυχολογία του ανθρώπου. Εδώ θα σταματήσω το βίντεο αυτό, το οποίο αναφέρεται βέβαια, είπαμε, στα σαλπίσματα. Είμαστε στο 6ο σάλπισμα, δεν το έχω αναλύσει, βρισκόμαστε ακόμα στην αρχή. Στο δεύτερο μέρος θα το αναλύσω πιο διεξοδικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν σας άρεσε το βίντεο και αν επιθυμείτε, μπορείτε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μου. Εύχομαι να είσαστε πάντοτε γεροί και δυνατοί. Ευχαριστώ πολύ.